Πώς προσθέτουμε λάδια σε Toyota Corolla του 6. Ανοίγουμε τη μηχανή, σημαντικό βήμα. Καρτομαντιλάκι. Καθαρίζουμε. Ιδανικά θα πρέπει να είναι σε επίπεδη επιφάνεια το αυτοκίνητο, προφανώς, έτσι. Τώρα εδώ δεν είναι τελείως επίπεδη επιφάνεια, αλλά ξέρω ότι είναι πολύ κάτω τα λάδια. Αφού λοιπόν τσεκάρουμε, ξεβιδώνουμε και παίρνουμε τα λάδια μας και προσθέτουμε. Αφού προσθέσουμε λίγο, ξαναπαίρνουμε χαρτί, καθαρίζουμε και μετράμε και είμαστε καλά για τώρα.